Φίλες και φίλοι, γεια σας. Είναι ένα ακόμα F1 podcast. Λίγες ώρες έχουν περάσει από το Grand Prix του Καναδά για το 2016 και για την υπόλοιπη ώρα του βίντεο θα μιλήσουμε, θα συζητήσουμε και θα αναλύσουμε το τι έγινε στο Grand Prix σε ακόμα έναν ωραίο αγώνα για το 2016. Πραγματικά φέτος μας έχει χαρίσει η χρονιά πάρα πολύ όμορφους αγώνες, παρά το γεγονός ότι δύο διαφορετικές ομάδες έχουν πάρει νίκες. Όμως το θέαμα δεν έλειψε ούτε από αυτόν τον αγώνα. Στον αγώνα στον οποίο ο Λιούις Χάμιλτον ήταν ο μεγάλος νικητής, 45η νίκη στην καριέρα του, ο Βρετανός πέμπτη στον Καναδά, δύο πίσω από τον Μίχαελ Σουμάχερ, ένας αγώνας καρμπών μπορούμε να πούμε, όπως και στο Μονακό, όπου με ένα pit stop κατάφερε να πάρει τη νίκη μπροστά από τον Σεμπάστιαν Φέτελ. Ο Χάμιλτον οδήγησε για ακόμη μια φορά εντυπωσιακά, έκανε έναν αγώνα τακτικής σε συνεργασία με την ομάδα του και με την μαλακή γόμα, την κίτρινη ουσιαστικά, κατάφερε και πραγματοποίησε 46 γύρους εντυπωσιακό, έσωσε τα ελαστικά του, τα κράτησε μέχρι το τέλος και πήρε μια πάρα πολύ σημαντική νίκη, μειώνοντας τη διαφορά από τον Νίκο Ρόσμπεργκ στους 9 βαθμούς. Όπως είπαμε, ο Σεμπάστιαν Φέτελ ήρθε στη δεύτερη θέση με αμφιλεγόμενη στρατηγική από τη Ferrari, ενώ το βάθρο συμπλήρωσε ο εντυπωσιακός Βάλτερι Μπότας. Ο Φινλανδός πήρε το πρώτο του βάθρο φέτος, μετά το Μεξικό του 2015, 15 βαθμοί στο τσεπάκι και για την Williams, η οποία φαίνεται να κρατάει την τέταρτη θέση και εκεί θα παραμείνει μέχρι το τέλος. Όμως πώς έφτασε ο Χάμιλτον έως εδώ? Να πούμε ότι στην εκκίνηση δεν ήταν ιδανική και για τον ίδιο αλλά και για τον teammate του. Ο Χάμιλτον δεν ξεκίνησε καλά, ο ίδιος είπε ότι ο συμπλέκτης του είχε υπερθερμανθεί. Ως αποτέλεσμα ο Σεμπάστιαν Φέτελ πετάχτηκε εντυπωσιακά, έκανε την καλύτερη κίνηση από όλους και ανέβηκε στην πρώτη θέση. Ενώ στην πρώτη στροφή είχαμε μικροεπαφή μεταξύ των δύο Mercedes, με τον Ρόσμπεργκ να αναγκάζεται να κόψει την στροφή και να πέφτει πολλές θέσεις πίσω και από τις δύο Williams και από τον Φερνάντο Αλόνσο. Στην 10η θέση είχε πέσει ο Ρόσμπεργκ. Προβληματικό αγώνα για τον Ρόσμπεργκ, θα τα πούμε συνέχεια. Ο Χάμιλτον είπαμε ότι ήταν πίσω από τον Φέτελ μετά το πρώτο γύρο, προσπάθησε να το φτάσει, ήταν η διαφορά στο 1 δευτερόλεπτο, αλλά είδε ότι δεν μπορούσε να το περάσει και έτσι προτίμησε να κρατήσει τη γόμα του, να σώσει τα ελαστικά του και να επιτεθεί μετά το πρώτο pit stop. Όμως ο Jenson Button εγκατέλειψε στους πρώτους γύρους του αγώνα και έτσι βγήκε το virtual safety car και αυτό το εκμεταλλεύτηκε η Ferrari, η οποία κάλεσε τον Vettel στα pit. Όμως βγήκε πίσω από τον Χάμιλτον, ο οποίος καθυστέρησε και λίγο, γιατί δεν νομίζω να κατάλαβε τι ακριβώς γινόταν όταν ο Φέτελ μπήκε στα pit, γιατί τον είδα να αργεί λίγο ο Λιούις Χάμιλτον όταν μπήκε ο Φέτελ στα pit για να κρατήσει την απόσταση που πρέπει να κρατάς όταν βγαίνει το virtual safety car. Έτσι λοιπόν ο Φέτελ είχε βγει πίσω από τις Red Bull και πίεζε για να μειώσει τη διαφορά. Ο Χάμιλτον μπήκε στον 24ο γύρο και έκανε ένα και μοναδικό pit stop. Ο ίδιος φάνηκε από την αρχή του stint ότι πρόσεχε τα ελαστικά του, δεν πίεζε όσο μπορούσε και αυτό φάνηκε και από τον ρυθμό του Ρόσμπεργκ όταν ο ίδιος έβαλε την ίδια γόμα και πήγε μέχρι το τέλος κατακτώντας μια εντυπωσιακή νίκη. Να πούμε ότι το αρχικό πλάνο της Mercedes, η αρχική στρατηγική ήταν τα δύο pit stop, όπως είπε και ο ίδιος ο Χάμιλτον μετά τον αγώνα, ήταν δύο pit stop και τελικά αποφάσισαν με την ομάδα όταν ήταν τον Φέτελ να μπαίνει στα pit να το γυρίσουν σε ένα και αν τους έβγαινε, τους έβγαινε, αλλά και τους βγήκε όπως αποδείχθηκε τελικά. Στη Ferrari δεν βγήκε αυτό που έκαναν, πράγμα που μπορούσε να αποδεχθεί ως τέλεια στρατηγική αν το virtual safety car έμενε λίγο παραπάνω. Θα τα αναλύσουμε και στη συνέχεια. Να τελειώσουμε με το θέμα του Χάμιλτον, ο οποίος πήρε 4 συνεχόμενη του νίκη, έφτασε τις 45 όπως είπαμε και μέσα σε δύο αγώνες κατάφερε να μειώσει 34 ολόκληρους βαθμούς τη διαφορά από τον Νίκο Ρόσμπεργκ. Περνάμε τώρα στον Σεμπάστιαν Φέτελ, ο οποίος μπήκε στον 11ο γύρο για αλλαγή ελαστικών, έβαλε την πολύ μαλακή γόμα, την κόκκινη, και επέλεξε στρατηγική ενός pit stop παραπάνω από τον Χάμιλτον.
Τώρα αυτό γιατί δεν βγήκε στη Ferrari. Ο Μαρούτσιο Αριβαμπένε δήλωσε ότι υποτίμησαν τη διάρκεια ζωής των ελαστικών της Mercedes και αυτό δεν τους βγήκε ως πλεονέκτημα. Πώς όμως μπορούσε να γίνει σωστά? Έγινε σωστά εν μέρει από τη Ferrari, αλλά κάνα μεγάλο λάθος που φέραν τον Raikkonen. Όμως τώρα μιλάμε για τον Vettel. Ο Vettel μπήκε στα pit κατά τη διάρκεια του Virtual Safety Car. Αν το Virtual Safety Car είχε μείνει για 10 με 15 δευτερόλεπτα παραπάνω, ο Vettel μπορούσε να κερδίσει τον αγώνα. Ο Vettel βγήκε αρκετά πίσω από τον Hamilton στα 11 δευτερόλεπτα και άρχισε να μειώνει τη διαφορά και τη μείωσε μέχρι τα 5 όταν μπήκε ο Hamilton στα pit. Αν το Virtual Safety Car είχε μείνει και ο Vettel θα έβγαινε 5 δευτερόλεπτα πίσω, θα έβγαινε μπροστά από τη Red Bull, μπορεί να είχαμε διαφορετική εξέλιξη και εκεί θα μιλάγαμε για μια άψογη στρατηγική της Ferrari εκμεταλλευόμενη το Virtual Safety Car, κάτι το οποίο δεν έκανε η Mercedes. Ήταν αρκετά έξυπνο του Ferrari στην περίπτωση του Vettel. Στην περίπτωση του Raikkonen δεν ήταν, γιατί είχε ολοκληρωθεί το Virtual Safety Car και ο Φινλανδός αναγκάστηκε να μάχεται για τις πιο πίσω θέσεις. Να πούμε ότι ο Sebastian Vettel υποστήριξε την στρατηγική της Ferrari, όπως κάνει και τον τελευταίο καιρό, και πολλά λέγονται πίσω από αυτό, καθώς υπάρχουν οι φήμες ότι ήδη αρχίζει οι δύο πλευρές να συζητούν για επέκταση της συνεργασίας τους. Επίσης να πούμε ότι έκανε εξαιρετικό αγώνα και ο Valtteri Bottas, ακολούθησε την ίδια στρατηγική με τον Lewis Hamilton, αυτή του ενός pit stop, και όχι απλά του βγήκε, πήρε ένα βάθρο ο Valtteri Bottas, ο οποίος είδε τον Nico Rosberg που τον πίεσε μετά το μέσον του αγώνα να μπαίνει στα pit λόγω κλαταρίσματος που είχε ο Γερμανός. Πάμε να δούμε όμως ποιοι τερμάτισαν στην πρώτη δεκάδα. Όπως είπαμε, οι πρώτοι τρεις ήταν οι Hamilton, Vettel, Bottas. Στην τέταρτη θέση τερμάτισε ο Verstappen. Πέμπτος ο Rosberg. Θα τα πούμε μετά για τον Rosberg. Έκτος ο Raikkonen, έβδομος ο Ricciardo. Όγδοος ο Hülkenberg. Ένατος ο Carlos Sainz. Εντυπωσιακό αγώνα για τον Carlos Sainz από την 20η θέση. Πήρε 2 βαθμούς. Και δέκατος ο Sergio Perez. Όπως είδατε, καμία McLaren. Δεν έχουμε McLaren στην πρώτη δεκάδα. Fernando Alonso τερμάτισε 11ος και ο Button το πήρε στα χέρια το μονοθέσιο, κάηκε το Honda, πήρε φωτιά και δεν είχαμε βαθμούς σε αυτόν τον αγώνα για τη McLaren μετά το διπλό τερματισμό στο Μονακό. Πάμε όμως, όπως είπαμε πριν, να μιλήσουμε για τον Rosberg. Είναι τρεις παράγοντες. Είναι ο Rosberg, ο Raikkonen και οι δύο Red Bull. Ο Rosberg, ο οποίος δεν ξέρω τι έχει πάει στους τελευταίους δύο αγώνες, για μένα έχει μείνει ακόμα στην αμμοπαγίδα της Βαρκελόνης. Ο Rosberg δεν είχε καθόλου ρυθμό στο Μονακό, δεν είχε καθόλου ρυθμό στον Καναδά και δεν ξέρω σε τι οφείλεται αυτό. Έχει ουσιαστικά το καλύτερο μονοθέσιο, όπως είπε και ο ίδιος, ήταν εκνευρισμένος με το γεγονός ότι ακούμπησε με τον Χάμιλτον στην πρώτη στροφή και έχασε αρκετές θέσεις, αλλά αυτοί είναι οι αγώνες. Επίσης είχε και ένα θέμα με το καύσιμα, αν θα του έφταναν ή όχι, αλλά ο Rosberg σε καμία περίπτωση στον αγώνα δεν είχε το ρυθμό που απαιτούνταν για να απειλήσει τους μπροστά του. Πήγαινε και αυτός για ένα pit stop στρατηγική πίσω από τον Bottas. Αμφιβάλλω αν θα μπορούσε να τον περάσει τον Φινλανδό. Αλλά σε γενικές γραμμές είναι ένας πάρα πολύ κακός αγώνας για τον Rosberg, ο οποίος σημαδεύτηκε φυσικά και από το τέτακε που είχε στο πρώτο τελευταίο γύρο. Ουσιαστικά όταν προσπάθησε να περάσει το Verstappen, πάτησε ελάχιστα την άσπρη γραμμή. Έχασε τον έλεγχο της Mercedes, τυχερός που δεν βρέθηκε στον τοίχο ή δεν του έσβησε ο κινητήρας. Δύο πάρα πολύ κακοί αγώνες για τον Rosberg, οι οποίοι σίγουρα θα παίξουν ρόλο στην ψυχολογία του και στη συνέχεια του πρωταθλήματος, καθώς είχε μια τεράστια διαφορά και τώρα είναι μόλις 9 βαθμούς μπροστά από τον Hamilton. Επόμενος που θα έχουμε στη λίστα μας είναι ο Kimi Räikkönen. Ο Kimi Räikkönen, ο οποίος ό,τι σωστό πήγε να κάνει η Ferrari με τον Vettel, αυτό έκανε λάθος με τον Raikkonen. Ο Raikkonen μπήκε σε αυτή τα φώτου, ολοκληρώθηκε το Virtual Safety Car. Μαχόταν στις πιο πίσω θέσεις με κάτι Toro Rosso, με κάτι Force India εκεί πέρα. Διέλυσε τα ελαστικά του, ακολούθησε διαφορετική στρατηγική. Τερμάτισε από τη θέση που εκκίνησε, αλλά σίγουρα αυτό θα μπορούσε να αλλάξει, καθώς είχε το ρυθμό, αν ακολουθούσε σωστή στρατηγική η Ferrari, υπό προϋποθέσεις να βρεθεί στο βάθρο και να έχουμε διπλό βάθρο για τη σκουντερία. Δεν είχε και ο ίδιος τον απαραίτητο ρυθμό, αλλά είχε το μονοθέσιο να τον φέρει στην τρίτη θέση, αλλά η ομάδα τον χαντάκωσε για ακόμη μια φορά.
Και περνάμε πλέον τώρα στον τρίτο παράγοντα, που είναι η Red Bull. Η Red Bull έδειξε ένα εντελώς διαφορετικό πρόσωπο με αυτό που έδειξε στον Μονακό. Δεν ήταν η δεύτερη δύναμη, ήταν η τρίτη δύναμη. Ήταν πολύ αργή σε γύρο, μισό δευτερόλεπτο με 8 δέκατα από Ferrari και Mercedes στα πρώτα στάδια του αγώνα, Verstappen και Ricciardo. Και ίσως αυτό προκαλέσει κάποια ερωτηματικά στην αυστριακή ομάδα. Σίγουρα δεν ήταν η πίστα που τη βολεύει, αλλά τα 5 με 8 δέκατα δεν είναι σίγουρα ένας λόγος να φέρουν χαμόγελα στους ανθρώπους της ομάδας και κυρίως στο Helmut Marko, ο οποίος γνωρίζουμε το τι χαρακτήρας είναι και το πόσο ψύχρεμος δεν είναι. Πάμε τώρα στη βαθμολογία του αγώνα, του πρωταθλήματος μετά και από αυτόν τον αγώνα, για να είμαστε σωστοί. Ο Νίκο Ρόσμπεργκ προηγείται με 116 βαθμούς πλέον, δεύτερος ο Χάμιλτον με 107, τρίτος είναι ο Φέτελ με 72 και ο Ρικιάρντο με 78, και ο Ρικιάρντο με 72 βαθμούς. Στην τέταρτη θέση ανέβηκε 2 θέσεις. Ο Φέτελ πέρασε και τον teammate του με αυτό το βάθρο, επιστροφή στο βάθρο, και για τον Φέτελ να το υπενθυμίσουμε αυτό. Στη βαθμολογία των κατασκευαστών η Mercedes ξέφυγε κι άλλο, καθώς πλέον έχει 223, 147 η Ferrari, 130 η Red Bull και 81 η Williams. Στην πέμπτη θέση είναι η Force India, η οποία φαίνεται να εδραιώνεται ως πέμπτη δύναμη του πρωταθλήματος, με τους δύο οδηγούς όμως να λένε πως περιμένουν μια δυνατή McLaren στο δεύτερο μισό της σεζόν. Επόμενο Grand Prix για τη Φόρμουλα 1 είναι σε μία εβδομάδα από το Αζερμπαϊτζάν. Στο Μπακού θα γίνει ο αγώνας, στο Ευρωπαϊκό Grand Prix. Τα γνωρίζουμε αυτά πώς γίνονται τώρα. Ο Μπέρνι Έκλεζον δεν χρειάζεται να δει που βρίσκεται γεωγραφικά. Από τη στιγμή που το Αζερμπαϊτζάν είναι π.χ. στη Eurovision, για τον Μπέρνι Έκλεζον είναι ένα επιχείρημα να το θέσει ως ένα Ευρωπαϊκό Grand Prix. Σε ένα Grand Prix το οποίο θα έχει τεράστιες ευθείες, θα έχει πάρα πολύ γρήγορα κομμάτια, οπότε και να μην κατέβει McLaren δεν πειράζει, μπορεί να κατέβει στην Αυστρία σε 3 εβδομάδες, πότε είναι ο αγώνας, στο επόμενο Grand Prix, μπορεί να παραλείψει τον Μπακού, δεν θα κάνει κάτι καλό η McLaren εκεί πέρα. Δεν αναμένουμε να κάνει κάτι καλό η McLaren εκεί πέρα, όσο και αν το θέλουμε, όσο και αν αξίζει σε μια τέτοια ιστορική ομάδα να βρίσκεται ψηλά και να μάχεται για πρωταθλήματα, αν αναλογιστούμε το μέγεθος αυτής της ομάδας. Σίγουρα δεν θα είναι το Grand Prix που θα τη βολεύει. Ίσως τη βοηθήσει το γεγονός ότι έχει τον καλύτερο προσομοιωτή, αλλά ο αγώνας θα δείξει. Να πούμε ότι το Ευρωπαϊκό Grand Prix συγκρούεται με τις 24 ώρες του Le Mans. Δεν γνωρίζουμε κατά πόσο αυτό ήταν εκπρόθεσμο από τον Bernie Ecclestone, καθώς πέρυσι έλεγε ότι η διοργάνωση έλεγε ότι ο αγώνας θα γίνει στις 12 το μεσημέρι, αλλά τελικά αποφασίστηκε οι κατατακτήριες να αρχίζουν την ώρα που αρχίζει και ο αγώνας του Le Mans το Σάββατο και ο αγώνας να αρχίζει την ώρα που ολοκληρώνεται το Le Mans την Κυριακή. Θα είναι ένα δύσκολο Σαββατοκυριακό για όλους τους φίλους του μηχανοκίνητου αθλητισμού. Θα σας παρότρινα να δείτε το Le Mans, αν μπορείτε να έχετε 2 οθόνες, μία να βλέπετε Φόρμουλα 1 και από την άλλη το Le Mans, θα το καταευχαριστηθείτε. Ελπίζω να έχουμε κάποιο έκτακτη εκπομπή εισαγωγικά μέσα στην εβδομάδα για να μιλήσουμε για το Le Mans. Θα δούμε πώς έχουν τα πράγματα. Όμως να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα σε μια καινούργια πίστα. Σίγουρα θα είναι εντυπωσιακό το τοπίο και αναμένεται μεγάλη μάχη μεταξύ Mercedes, Ferrari, ίσως και Red Bull. Να δούμε και που θα είναι και η Williams μετά το δυνατό πρόσωπο που έδειξε στον Καναδά. Αυτά λοιπόν από το καναδικό Grand Prix. Lewis Hamilton, όπως είπαμε, μεγάλος νικητής. Μέχρι το επόμενο F1 podcast, να είστε όλοι καλά. Γεια σας.